Πάμε. Είσαι έτοιμος? Είμαι έτοιμος. Ωραία. Πάμε, Μαρία μου. Πάμε. Ανοίξτε την ένταση τηλεόρασης. Διαβαίνω για να δω δυο μάτια αγαπημένα. Για να με φέρει ο λογισμός ξανά στα περασμένα. Στο γυάλο πετούν οι γλάροι, στο γυάλο πετούν οι γλάροι. Αχ, να μας παίρνανε χαμπάρι. Γεια σου, Γρηγόρη. Άνοιξε το παραθύρο, η γειτονιά να φέξει. Η πουλιά κι ο Αυγερινός μαζί σου για να παίξει. Ταρι, στο γυάλο πετούν οι γλάροι, στο γυάλο πετούν οι γλάροι. Μας πήρανε χαμπάρι. Έτσι, άιντε. Ποιος, μωρό μου, ποιος, μωρό μου, ποιος σε έχει φιλημένη και στα χείλη φαγωμένη, και στα χείλη φαγωμένη. Ποιος σε έχει φιλημένη, ποιος, θέλω που πας Γρηγόρη συνέχεια. Ποιος, μωρό μου, ποιος, θέλω να ξέρω ποιος σε πήγαινε βαγάδα πίσω στη βαθιά λαγάδα, πίσω στη βαθιά λαγάδα. Ποιος σε πήγαινε βαγάδα, ποιος, θέλω να ξέρω ποιος.